πιστεύω ότι θα πάρει ένα νέο επεισόδιο 3. Επεισόδιο 3! Σε νέο σκηνικό. Σε νέο σκηνικό! Το πρώτο έχουμε την αστεία φάρσα του Πολωνού στο Βασίλη. Άντε. Ναι. Ποιος είναι? Ναι. Έλα, μη μου λες τέτοια, τρομάζω! Ήρθε η ώρα να σε πάρω μαζί μου. Σταμάτα! Θα πάρω σε κάτω, τελείωσε! Και τώρα στο νούμερο 2. Η ώρα είναι 12! ਓਏ ਅਸਾਂ ਤੇਰੀ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਆ ਡੈਡੀ ਨਾਲ ਅਸਾਂ ਤੇਰੀ ਗੱਲ ਕਰਨੀ Επιτέλους, ο bodybuilder Βασίλης είναι στην Ελλάδα. Ας πούμε τη δήλωση. Ναι. Λοιπόν, φίλες και φίλοι μου, έφτασα στην περιοχή σας, στην όμορφη περιοχή σας και πρέπει να πω ότι αγαπώ τη γυμναστική από 5 χρονών. Επίσης, κοίτα, δεν θέλω να το παιδευτώ, αλλά μ' αρέσει ο πόνος. Ο πόνος. Ευχαριστούμε σήμερα. Είδε το επόμενο επεισόδιο. Γεια σας. Παιδιά, τελειώσαμε, πάμε!